εκεί. Να τσακωθώ. Μωρή! Sorry. Can I ask you something? He work here. What is here? Disco. Disco, what disco? Yeah. 80s, 19s, 16s? R&B, house music. R&B house music, all new. I have Arabian princess guys here. Go better. A fucking dog you. Πάρε αριστερά, πάρε. Να τα βρε, όλα μαζί βγήκαν, όλα. Να δεξιά, να. Πού να δω πρες, δεν πάμε τα πόδια, με χλώρανες. Να είναι το Bolt. Το ξέρω πως είναι και προπέρσινος. Όχι ρε, για πελάτια. Τι γίνεται, κόρνανε αυτόν. 7! Να κάνω τη μάνας. Πω, δες το δεξιά ρε μάλλον. Αλλά όχι είναι... Ας τα δεξιά, δες τα Go for hell! Hell! Όχι, ας το διάλα καράφλα γάμο το σπίτι σου. Πάνα και εσύ να... For hell, κόλας. Να και εσύ γαμίσεις μπουτόν. Το βίντεο πήρε φωτιά. Το βίντεο πήρε φωτιά, μην ξεπάρω φωτιά και αρχή. Άσε μας, άντο. Είναι άντο, αλλά είμαστε 3 άτομα. Να είναι το μάμπο.